Ιδανικό ξεκίνημα για την ομάδα του Μάσιμο Ραστέλη. Στην πρώτη της ευκαιρία στο παιχνίδι από κοντά ο Σάου με διπλή προσπάθεια θα νικήσει τον Κονσίλι. Στο 14 Κάλιαρη Σασουόλο 1-0. Αντώνη και Ράφαελ. Ο Κλόντα Τσαπόγκ με καταγωγή από την Γκάνα, γεννημένο στην Ιταλία, θα νικήσει τον Ράφαελ μετά την assist του Ματζιτέλη. Κάλιαρη Σασουόλο 1-1. Λίγο πριν συμπληρωθεί το ημίωρο. 15 λεπτά κράτησε η χαρά των γηπεδούχων. Όλο τρίτο τέρμα φέτος για τον Πελεγκρίνη. Ένα πολύ ωραίο γκολ. Κοιτάξτε η κούρσα του Πελεγκρίνη. Θα σουτάρει μπροστά σε 4 αμυντικούς της Κάλιαρη. Δεν ξέρω κατά πόσο έχει καλό οπτικό πεδίο ο Ράφαελ. Κάλιαρη Σασουόλο 1-2. Ο Ατσέρμπι απέναντι στον Ράφαελ εκτελεί 1-3. Ο Ατσέρμπι, ο οποίος όπως είπαμε είχε σκοράρει και πέρυσι. Συγγνώμη, πέρυσι Κάλιαρη σε ρεμπή, πρόπερσι, διορθώνω, κόντρα στην Κάλιαρη. Στη μία πλευρά ο Ράφαελ, στην άλλη μπάλα Κάλιαρη Σασουόλο 1-3 στο 58. Με την Σασουόλο να παίζει με παίκτη λιγότερο από το 34. Τέσσερα λεπτά μετά το γκολ του Ατσέρμπι, ο Μποργέλο ξαναβάζει την ομάδα του στο παιχνίδι. Ξαναβλέπω τον Μάρκο Μποργέλο. Θα νικήσει τον Κονσίλι. Άγγιξε με τα κροδάχτυλα την μπάλα ο τερματοφύλακας Σασουόλο. Δεν κατάφερε. Τον Φαρίας δείχνει ο σκηνοθέτης. Ίσως βρήκε σε παίκτη Σασουόλο. Για να δούμε. Σέντρα από τον Τιτζενάρο. Δεν θα διώξει ο Ραγκούζα. Το σούτ από τον Φαρίας. Ναι, η μπάλα βρήκε σε παίκτη της Σασουόλο. Στον Τερανόβα. Φαρίας αποθεώνεται. Η μπάλα βρέθηκε στα δίχτυα του Κονσίλια από την παρέμβαση πάντως του Τερανόβα. Λάθος από τον Ισπανό. Πήρε ο Φαρίας. Το σουτ. Γκολ! 4-3 στο 70. 6-3 λεπτά μετά την ισοφάρισή του. Τώρα πετυχαίνει την ανατροπή στην ανατροπή. Το λάθος από τον Λιρόλα, το σούτ από τον Φαρίας. Δεν μπορεί ο Κονσίλι. Ένα πολύ ωραίο γκολ. Η Κάλιαρη είχε προηγηθεί στο